εσύ να πούμε. Είμαστε στα κεντρικά των Alcoholic Races. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε. Θέλουμε όλοι να περάσετε καλά. Θέλουμε πάνω απ' όλα ασφάλεια. Δεν ήρθαμε εδώ πέρα ούτε να διαγωνιστούμε, ούτε να κοντραριστούμε με υπερβάλλοντα ζήλο. Να περάσουμε καλά, να χαμογελάσουμε και βασικά το κυριότερο είναι να διασκεδάσουμε, να τελειώσει η μέρα μας, να έρθουμε αύριο και να περάσουμε ένα πολύ όμορφο διήμερο. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλα τα παιδιά που ήρθαν από μακριά και από Αθήνα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα. Τι έγινε το μηχανάκι, στόκ είναι το μηχανάκι, ποιο είναι το πρόβλημα με το μηχανάκι? Ό,τι τι ρε μαλάκα μας τα πουλάς φούμαρα εδώ πέρα. Καρμπυρατέρ εξάτμιση και μια εισαγωγή φορά 28. Πιστώνει εξαλλάξει. Λοιπόν, δεν έχει τώρα 300 ευρώ από όλους τους καλαματιανούς και τα ανοίγω. Γαμημένα! Πιστώνει εξαλλάξει. Όχι. Τι έχει πει? Δεν έχει αλλάξει πιστώνει. Είσαι μαλάκας! Είσαι μαλάκας! 300 ευρώ άνοιξε το ρε. Τι έπαθε η Μόνικα? Η Μόνικα κουράστηκε από την πουτσα. Την πουτσα μοίρασε. Καλό. Παντελή, όταν μιλάς σε μια προσέχει. Έπεσε μετά, εδώ έκανε έντο και έπεσε μετά. Ναι. Έτσι, πάμε καπέλα. Δεν το έχω ρε μαλάκα. Έχουμε την Τούμπα που Παντελή σε βίντεο. Την Τούμπα όχι, αλλά έχουμε σίγουρα φωτογραφίες και φωτογραφικό υλικό. Την έχω στο μυαλό. Για πες μου, τι έγινε? Κάποιος πάτησε το φρένο να. Πήγα να μου μίλησε ο Σταύρος. Γύρισα να πω γεια σου Σταύρο, πατήθηκε το φρένο. Τι να πω, δεν ξέρω. Από το μηχανάκι. Έχει τώρα κάτι δικλείδες ασφαλείας η Απρίλια που δεν τις γνωρίζω ακόμα. Τρία πράγματα χρειάζεται για να είσαι γρήγορο σαν εμένα. Τσιγάρο, καφέ, αναπτήρα. Τέλειος. Είναι εύκολο. Μπορείτε να το κάνετε όλοι σας. Γιατί έχεις να πεις γι' αυτό? Έχω πήγα σπίτι να πάω τουαλέτα και από το άγχος μου δεν μπορούσα. Δεν προλάβαινα να κατεβάσω τα μπρακιά, το ξανασήκωσα. Αν γραμμίσει, λέω φύγει. Ηλία γαμάσε, θέλω σπίτι μου κάθε μέρα. Τον πληρώνω. Πόσο κάνει αυτή η καμαριέρα ρε μαλάκα? Πόσα μηχανάκια θες για να... Και εδώ βλέπουμε το μοντέλο νούμερο 1. Μοντέλο νούμερο 2, παρακαλώ.
Group Alpha Quick Bike σε 4 λεπτά στην είσοδο της πίστας. Να σε ρωτήσω, ο Θωμάς ο Σκούρτας γιατί μπαίνει στους αργούς σούπερ μότο? Το είπες μόνος σου. Όχι οι υπόλοιποι ότι είναι αργοί. Ο Θωμάς είναι αργός. Ωραία, και φοβάται να μπείτε με εδώ, με αυτούς, εδώ. Με ποιους? Εδώ. Ευχαριστούμε Θωμά. Εμείς ευχαριστούμε, ματιά μου. Έτσι μπράβο. Alcoholic Riders μόνο. Racers ρε μαλάκα. Racers. Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Δώσε να φυλάξει την κάμερα. Έλα να δεις πως 25 άλογα πανεύκολα. Ναι ρε. Είναι ή δεν είναι το καλύτερο track day που έχεις πάει, που έχεις συμμετάσχει? Δεν ξέρω ποιος το διοργανώνει, Ναι. αλλά είναι μακράν ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί στη ζωή μου. Μόνο καλαμάτα ζωή. Έτσι, μπράβο. Εντάξει. Αυτό ήθελα. Ευχαριστούμε πολύ. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας ευχαριστήσω και εγώ και ο Μιχάλης. Ελπίζω να σας αφήσαμε ικανοποιημένους. Θέλουμε αυτό να συνεχιστεί. Λοιπόν, θα κόψουμε τις πίτες του MRP και pitbikes.gr και από καρδιάς θα σας δώσουμε ένα αναμνηστικό μετάλλιο για να θυμόμαστε αυτή τη μέρα. Θα ήθελα πρώτα να δώσουμε στους μικρούς μας αθλητές που είναι το μέλλον. Πάμε να δώσουμε ποιος είναι ο πιο μικρός, ο Ντέιβιντ. Να δώσουμε στον Ντέιβιντ το πρώτο του μετάλλιο. Ο Παναγιώτης ο Κολάρος που έχει τις διακρίσεις του πάντα και είναι κοντά μας. Να είσαι καλά όλοι. Και θέλω όλοι να πάρετε από ένα μετάλλιο να έχουμε να θυμόμαστε αυτή την ημέρα, παιδιά. Και τον άλλο. Τιμής ένικε. Πρώτα τον νέο μας οδηγό, τον Γιώργο τον Κάτω. Είναι χαρά μου που είμαστε τόσα χρόνια φίλοι, συναθλητές και κρατάει χρόνια αυτή η κολόνια. Ευχαριστώ πολύ Γιώργο, τιμή μας. Για πρώτη φορά ήσουν εκπληκτικός. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Εγώ εδώ στον Αντώνη μας, στον Γιάκο. Βίντεο βγάζω. Δαγκώτε. Πήραμε τα πρώτα μας μετάλλια, Alcoholic Racers. Το Παντελή το μετάλλιο θα το βουτήξουμε στην πύρα πρώτα και μετά θα το βάλουμε. Γιώργο, συγχαρητήρια ρε. Μπράβο, είσαι αγάπη. Ανάποδος έχει βάλει. Δεν πειράζει. Να μην φαίνεται η θέση. Να μην φαίνεται η θέση. Δεν λέει πρώτος, μαλάκα. Τι μετάλλιο μου δώσανε. Δεν ξέρω. Είναι μετάλλιο η μπύρα μου, Γιάννη. Είναι η πρώτη μπύρα το Σαββατοκύριακο. Έτσι θέλω να ξεκινάει το βιντεάκι το σουκού, έτσι αλλά ξεκινάει. Έτσι. Θα φαίνεται λίγο το τσιφετσινία. Εδώ, έτσι. Η μπύρα κέρδισε όλους. Συγχαρητήρια. Εμείς ευχαριστούμε για όλα. Έλα και ένα για τον βιντεογράφο, πάμε. Κύριε Μουσουρή. Ο κύριος Σκούρτας εδώ βέβαια. Ήρθε. Τι βγήκα. Τελευταίος στους αργούς. Πώς νιώθεις για το πρώτο σου μετάλλιο? Καλά, είναι πρώτο συναίσθημα. Είμαι πολύ χαρούμενος. Σε ευχαριστώ πολύ τη διοργάνωση και όσοι ήταν εδώ να μας χειροκρατήσουν. Σε ποιον τα αφιερώνεις, δεν μας είπε. Στο χαλάρι.
Και στο εργαλείο. Είναι λίγο μεγαλύτερο το δικό. Είναι. Το έχεις μεγαλύτερο γενικά. Για δείξε. Δείξε φλουρί. Οπ. Απολογισμός. Το καλύτερο μακράν track day φάε ψυχούλα μου, την έχουμε κόψει, φάε. Μακράν το καλύτερο track day που έχει γίνει ποτέ επί του Bike Supermoto. Μακράν, ό,τι καλύτερο. Δεύτερος επέτειος, φίλος άπειρα χρόνια. Άπειρα, δηλαδή δεν καταλαβαίνεις πόσα χρόνια. Εγώ τον μεγάλωσα γιατί όπως καταλαβαίνετε έχουμε μια διαφορά ηλικίας. Είναι 4 χρόνια καλύτερο. Αυτό, ναι. 14. Συνομήλικους σας έκανα. Το καλύτερο μακράν track day που έχει γίνει για εμάς. Και για εμάς. Παντελή, ας τα κάτω ρε. Ευχαριστούμε για όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το έχουμε. Πού κατέληξαν οι Βασιλόπιτες, Ένα εδώ. Κουνάκι κανόνες, εξηγήσεις τώρα, Σπίτια σας. Κλείσιμο βίντεο.